υπάρχει ένας περιοδικός έλεγχος, θα έλεγα τουλάχιστον μία φορά το χρόνο. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να γίνεται απαραίτητα για την ασφαλειά μας. Η ερώτηση είναι εάν γίνεται και αν είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε. Παραδείγματος χάρη στο αυτοκίνητό μας περνάμε κταίο. Υπάρχει κάποια πιστοποίηση που έρχεται κάποιος τεχνικός και σου λέει ότι πέρασες και υπογράφεις και είναι σε σχέση με το δίκτυο? Είναι υποχρεωτικό από την πολιτεία ή είναι στη δικιά μας κρίση να το κάνουμε? Καταρχάς, επειδή η προσθήκη αυτής της συσκευής είναι ένα πρόσθετο κύκλωμα στη ηλεκτρολογική εγκατάσταση, πρέπει να γίνεται αναθεώρηση της αντίστοιχης ΙΠΕ, υπεύθυνης δήλωσης εγκαταστάτη, και να υποβάλλεται